Τελικά. Αυτό. Υπάρχουν όμως και τα τοπικά συμβούλια. Ναι, να σας πω. Τα τοπικά συμβούλια, όπως έχουν πάρει τη μορφή τώρα, βλέπετε ένα ψηφοδέλτιο και έχει 50 και 100 ανθρώπους. Καλά κάνει. Και ασχολούνται οι άνθρωποι. Όμως τα τοπικά συμβούλια, εάν εξαιρέσεις αυτά που είναι πάνω από 300 κάτι, το ρίξει ο νόμος. Αυτά λέει μέχρι 300 κατοίκους, τριμελές και πάνω από 2.000 κατοίκους όπως είναι η πόλη της Σάμος, 5 μέλες. Αυτά τα τοπικά δεν έχουν νομική υπόσταση. Ούτε σφαγίδια έχουν, ούτε τίποτα. Τίποτα, απόλυτα τίποτα δεν έχουν. Εκτός από 8 διαμερίσματα που έχουν τον πληθυσμό. 8 προοικειότητες και βαστές. Και δεν ξέρω για ποιο λόγο το αφήσαν το ζήτημα έτσι, μάλλον για να δένει περισσότερο τους ανθρώπους. Να σας πω μόνο ένα πράγμα, ότι σε μια γειτονιά, στον Κατσουματάδο, ξέρετε, το Κατσουματάδο το ξέρω. Ναι. Ένα ψηφοδέλτιο έχει 3 άτομα. 3 άτομα, ένα ψηφοδέλτιο έχει 3 άτομα. Αλλά αυτό νομίζω είναι δευτερεύον. Αυτό που είναι βασικό είναι ο καλλικράτης και η εφαρμογή του. Γιατί έχετε ακούσει, δεν το κρύβω, ότι οι καλλικράτες είναι παντού. Στην υγεία, στην παιδεία και στον αγροτικό τομέα. Και εδώ που μας αφορά εμάς άμεσα, μόνο και η παιδεία μας ενδιαφέρει και η υγεία με τον καλλικράτη. Μια σειρά υπηρεσίες θα πρέπει στους ίδιους. Όπως είναι η πρωτοβάθμια περίθαλψη, τα σχολεία, οι υπηρεσίες γεωργικής ανάπτυξης και αλληλείας, όλα αυτά έρχονται στους Δήμους. Όποιος το ακούει, έτσι, δεν είναι πολύ καλά, θα εξυπηρετούμαστε καλύτερα και θα έχουμε καλύτερες υπηρεσίες. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Είναι μεγάλο ψέμα. Διότι όταν χωρίς αρμοδιότητες, δεν είσαι πόρος. Στον νέο προπολογισμό που είχε κατατεθεί, τότε 500 εκατομμύρια τοπική αυτοδιοίκηση και αυτό θα επαναλαμβάνεται μέχρι το 2013. Αυτό σημαίνει ότι οι υπηρεσίες, όπως το εννοούμε όταν λέμε υπηρεσίες, είναι οι πρώτες που θα πληγούν τον καλλικράτη. Και όταν δώσει την πρωτοβάθμια περίθαλψη. Ας πούμε, η βοήθεια στο σπίτι. Αυτό ήταν ένα πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το πρόγραμμα είναι τελείως. Αυτό όμως είχε προσφορά μεγάλη. Ο Δήμος μπορεί να το κρατήσει. Με ποια χρήματα. Και εδώ, αν είχατε ακούσει την έκθεση του Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας, λέει ότι τα μέτρα πρέπει να πάρθουν. Ο Αθεόφοβος είπε να σταματήσουν τις εκδρομές στα καφέ. Αυτά, δηλαδή οι φτωχοί, οι μισθοσυντήρητοι, οι άνθρωποι ανήμποροι, αυτοί που δεν έχουν τη δυνατότητα, αυτοί που κάνουν τα θύματα. Δεν χρειάζεται κανείς να είναι πώς να το καταλάβει. Είσαι τον αγροτικό τομέα. Καταργούνται οι 110 διευθύνσεις της γεωργικής ανάπτυξης. Και όλη τη χώρα γύρω στους Δήμους. Και άλλα 300 γραφεία, ιατρικά, Ινστιτούτα και ένα σωρό πράγματα που είναι για να στηρίζουν τον αγρότη. Λοιπόν, πιστεύει κανείς ότι ο Δήμος της Σάμου θα έχει τη δυνατότητα να επανδρώσει αυτές τις υπηρεσίες, να βοηθήσει τον αγρότη? Όχι. Γίνεται σκόπιμο αυτό το πράγμα, διότι τα κενά που θα υπάρξουν θα τα καλύψουν οι ιδιώτες. Διότι με την πολιτική αυτή δηλαδή που συρρυκνώνει το αγροτικό εισόδημα, για κάποιους δεν συρρυκνώνεται. Εξεπιτρώνουν τα μεγάλα ποτικά. Μπορεί ας πούμε λόγω ιδιομορφίας να μην γίνει τώρα, θα γίνει αργότερα. Ας πούμε, η Θεσσαλία έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, εκεί που μιλάγαμε πέρυσι με νέους αγρότες, λέγαμε προ 10 χρόνια ότι τα 10 στρέμματα που είναι μια σύγχωρα, θα μιλούμε για 300. 300 στρέμματα δηλαδή δεν μπορεί να ζήσει μια οικογένεια. Για να είμαστε έτσι. Κύριε Τζουρινάκη, να πούμε όμως και κάτι άλλο. Δεν τελειώσω. Ναι, ωραία, συνεχίστε. Θέλω να πω ότι αυτό
όλη η διαδικασία είναι για να απαλλαχθεί το κεντρικό κράτος από αυτά τα βάρη τα οποία θα θεωρεί βάρη, να τα μεταφέρει στην περιφέρεια. Έχει το νομικό πλαίσιο έτοιμο, έχει ψηφιστεί ο νόμος, μπορούν οι δήμοι να γίνει το μακρύ χέρι της εξουσίας να βάζει φόρους. Όπως καθορίστηκαν τα ανταποδοτικά τέλη του 1958, δεν κάνω λάθος, και εγώ σε ένα λογαριασμό στο σπίτι μου, που είσαι εδώ, 0 κατανάλωση νερό, 30 ευρώ ανταποδοτικά τέλη. 0 κατανάλωση, 30 ευρώ ανταποδοτικά τέλη. Στη Γερμανία, με το Καλλικράτη, πληρώνει 5.000 ευρώ κάθε οικογένεια το χρόνο με το Καλλικράτη. Στην Αγγλία, ο μέσος όρος που πληρώνει μόνο για το σπίτι, 160 λίρες. Πιστεύετε ότι έχουμε μεγάλη παραγωγή ώστε να κάνουμε εξαγωγή? Ασφαλώς είχαμε. Γιατί τα στοιχεία που έχουμε την περασμένη πενταετία, δεκαετία, θα σου πω ένα χαρακτηριστικό. Με 11% του ΑΕΠ στο αγροτικό εισόδημα, συμμετοχή δηλαδή του αγροτικού εισόδηματος στο 11%, είχαμε 33% συμμετοχή στις εξαγωγές. Δεν είναι σημαντικό? 33%. Και τώρα ξέρετε πού είμαστε? Στην απαξίωση. Στο 2,5%. Η συμμετοχή του αγροτικού εισοδήματος είναι 2,5% στο ΑΕΠ. Νομίζω ότι για μια χώρα στην Ελλάδα με γεωργική παράδοση, γιατί μην έχουν ψευδεστήσεις, ότι εδώ στην Ελλάδα θα στοιχούν βιομηχανίες οι οποίες θα ανταγωνίζονται τις ίδιες δικές του. Έχουν πολλά παραδείγματα. Έχουν τον αφιλίου Σκαραμαγκά, του Spari Group, Disney, τη μεγάλη γερμανική εταιρεία, τώρα που είναι τη Σαουδάραβες μέσα. Η τελευταία συμφωνία που κάνανε, τη στείλανε στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την εγκρίνη και είπε: εγκρίνουμε τη συμφωνία με μία προπόθεση. Ότι δεν θα ασχολείται το ναυπηγείο παρά μόνο με πλοία του πολιτικού ναυτικού. Σκεφτείτε τώρα, όταν δει κάποιο από εμάς, το ακούτε πολύ συχνά, ότι η χώρα μας είναι πρώτη ναυτιλιακή δύναμη στον κόσμο και όλα αυτά. Ένα βαγόνι να μπαίνει κάθε 15 μέρες, αυτά περνούν μόνο απ' έξω. Για συντήρηση δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Και όμως υπάρχει συγκεκριμένη πολιτική ότι αυτοί θα έχουν τα ναυπηγεία, αυτοί θα έχουν την βιομηχανία, αυτοί θα έχουν τώρα και τα αγροτικά προϊόντα. Διότι όπως έχουν εδώ τα δελτία και φέρνουν τη βενζίνη, έτσι φέρνουν και το γάλα από την Ολλανδία, από τη Γερμανία στην Αθήνα. Υπάρχουν συγκεκριμένες απαγορεύσεις που λέει ότι η παραγωγή θα εκτώσει. Από εκεί πέρα θα τρώσει πρόστιμο, ενώ εσύ κάνεις εισαγωγή, δηλαδή στο γάλα για παράδειγμα, παράγουν γύρω στους 700.000 τόνους και η κατανάλωση είναι 1.300. Το κάνει εισαγωγή αυτό. Δηλαδή εδώ φαίνεται καθαρά ότι ο προσανατολισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εκεί που παίρνει τις αποφάσεις, ότι η χώρα αυτή θα είναι η χώρα των υπηρεσιών. Ναι. Αυτό για μας, νομίζω για κάθε άνθρωπο, για κάθε νέο, πρέπει να το απορρίπτει η συνείδηση. Δεν μπορούμε εμείς να καθόμαστε εδώ στην παραλία και να λέμε ο τόπος είναι όμορφος, είναι καλό, να το διαφημίζουμε, να έχουν οι ξένοι και όλα αυτά και να μαραζώνουν και να καταστρέψουν την παραγωγή. Αυτό μπορεί ο κόσμος εδώ να ζήσει και καλά και άνετα και δημιουργικά, εάν παντρευτεί ο τουρισμός με την αγροτική παραγωγή. Ένας δήμος, λοιπόν, μια δημοτική αρχή καινούρια, πώς μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση? Και τι εννοώ? Δηλαδή μας λέτε ότι όντως η κατάσταση οικονομική της χώρας, οι πολιτικές που έχουν ακολουθηθεί δεν ήταν κατάλληλες μέχρι σήμερα και αυτό το δείχνει η πράξη και όχι μόνο, δεν είναι μια θεωρία. Από εκεί και πέρα όμως μια δημοτική αρχή πώς μπορεί να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο σε ένα καινούργιο πολύ μεγάλο δήμο με πολλές αδυναμίες, πιστεύουμε, τον πρώτο καιρό, και εσείς σαν δημοτική αρχή και σαν υποψήφιος δήμαρχος, τι πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει και με ποιο τρόπο? Και τι ρόλο μπορεί να παίξει η δημοτική αρχή? Πέρα από η δημοτική αρχή με τη νέα δομή που παίρνει, είναι, δηλαδή οι εκλογές αυτές είναι οι τελευταίες εκλογές που γίνονται, που έχουν το χαρακτήρα, λέγαμε, το γνωστό. Η τοπική αυτοδιοίκηση που στην κοινοτάρχηση που είχε όλα αυτά. Ναι. Αυτό θα αλλάξει. Θα είναι όταν λέει ο άλλος, λέει να βάλει φόρτα και να διαχειρίζεται
θέματα που ήταν άπλητες της κρατικής εξουσίας, πάμε να είναι αυτός ο ξέρανα. Είναι το μακρύ χέρι της εξουσίας. Και εδώ είναι καθαρό ότι και τις τελευταίες μέρες του Ζωγού, μόνο όταν έχεις τηλεόραση μπορεί να καταλάβεις. Δηλαδή, βγαίνει ας πούμε ο κ. Πρωθυπουργός και λέει ότι εμείς είπαμε ότι οι εκλογές, καταρχήν είπαμε ότι είναι πολιτικές, από την άλλη. Οι εκλογές έχουν πολιτικό χαρακτήρα. Στην πορεία λέγανε όχι, είναι πολιτικές. Βλέποντας όμως ότι γίνανε τα νούμερα, είπανε είναι πολιτικές και μάλιστα πήγαν με εκβιαστικά διλήμματα. Ότι εμείς λέμε να εκλεγούν οι ικανοί και οι καλοί να διαγιστούν το καλή κράτη. Λέει ας πούμε. Δηλαδή, και να είναι πράσινοι. Εάν εκλεγούν λένε άλλοι με άλλα χρώματα, είναι άχρηστοι και πάμε για εκλογές. Είναι ένα ερώτημα που πρέπει στο καθένα μας. Λες ότι να εκλεγούν οι καλοί και οι καλοί και οι ικανοί και εννοείς να είναι οι δικοί μου, οι πράσινοι. Ναι. Οι άλλοι, αφού λες ότι είναι και αυτοδιοικητικές. Εδώ είναι καθαρό το θέμα, είναι πολιτικό βέβαια. Μην νιώθει κανείς τις δουλειές. Και για οι νέοι σήμερα πρέπει να είναι πολύ ανήσυχοι. Πολύ ανήσυχοι. Με προεδρικό διάταγμα λέει ας πούμε από 25 μέχρι 15 ετών μπορεί να πάρει στη δουλειά. Πάει το 25 για να σου πει. Δηλαδή, τι κάνει τώρα, πήγε στο γυμνάσιο, πήγε στην παραγωγή. 15 χρόνια παιδί. Είναι νόμιμο. Ενώ απορρόταν η παιδική ηλικία. Δεν το κάνουν. Καταργούν προεδρικά άτακα από το βασικό μισθό. Το είπε ο πρόεδρος ότι να έρθετε να επενδύσετε στην Ελλάδα είναι η μισθή και θα κατέβουν κι άλλο. Δηλαδή τα 520 ευρώ είναι μεγάλος μισθός και πρέπει δηλαδή το απελευθερώνει. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ότι καταργούνται και τις συλλογικές συμβάσεις σε ένα κλάδο. Θα βγει ένας νέος αύριο να πάει να δουλέψει, έχει μια προστασία. Τη συλλογική σύμβαση, δηλαδή την υπογράφει είναι η Ομοσπονδία. Αυτό πάμε να το καταργήσουμε. Μέσα στη σχέση των δικών του. Θα βγει δηλαδή ο νέος, λέει καλημέρα σας. Βάλει την υπογράφηση. Θα απελευθερώνει και από το βασικό. Θέλεις 450 ευρώ και να δουλεύει σε 10 ώρες. Εκεί πάμε παιδιά. Και χρειάζεται σε αυτά τα μέτρα χρειάζεται αντίσταση. Εμείς δεν λέμε ότι μετά τις εκλογές θα γίνει επανάσταση, αλλά πρέπει να γίνει το πρώτο βήμα. Και όταν ένας λαός αντιδράσει, μπορεί να τα φέρει όλα πίσω. Ξέρετε, επειδή το θέτετε και σε άλλη βάση, ίσως η εποχή των συνδικάτων να έχει περάσει εν μέρει. Γιατί δεν βλέπουμε. Ναι, και είναι ένα δύσκολο βήμα αυτό που λέτε. Και... Ακούστε. Επειδή καλείτε... Το μεγάλο κεφάλαιο που είναι το πάνω χέρι, και το πάνω χέρι δεν το πήρε μόνο του. Το πήρε με συγκεκριμένους νόμους και αποφάσεις, οι οποίοι πάρθηκαν έξω, δηλαδή για παράδειγμα, ότι με τη συμφωνία του Μάστιχ που απελευθερώνει κίνηση κεφαλαίων υπηρεσιών, ότι απαγορεύει τις κρατικές επιχειρήσεις